Ανοίξω την βρύση. Ανοίξε το. Τσαχαλιάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάφια. Από εδώ. Βάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Κάνεις. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Από. Φωτογραφία. Έτσι. Ρε, έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο εδώ το έβγαλες. Από ποια γονική. Κλούντι. Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω, μαγαρίτσα. Κλούντι. Κλούντι, κουνά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μες στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Πώς ρε Κλου? Το σκάτα. Δεν θέλει τώρα. Θα την πείσαι.